δείτε αυτή την ταινία. Για 2 ώρες θα ταξιδέψετε μαζί μας στις μνήμες και στην ιστορία. Είμαστε ένα γκρουπ από 50 εκδρομείς προσκυνητές της Ενώσεως Σπάρτης Μικράς Ασίας, που μέσα σε 8 ημέρες, από τις 22 έως και τις 29 Αυγούστου του 1989, αναζητάει τα ίχνη της ελληνικής παρουσίας στη Μικρά Ασία και στη διαδρομή Σμύρνη, Σάρδης, Ουσάκ, Σπάρτη, Αλάια, Ατάλια, Δενισλή, Παμπούκαλε, Αηδίνη, Σόκια, Κουσάνταση, Έφεσος, Σμύρνη. Φυσικά, εικόνες από όλα αυτά τα μέρη δεν θα μπορούσαμε να έχουμε στον περιορισμένο χρόνο μας. Καθώς μπαίνουμε στη Σπάρτη της Πισιδίας, την πολιτεία της καταγωγής μας, ή για πολλούς από εσάς το γενέθλιο τόπο σας, να εξηγήσουμε βέβαια ότι ο περισσότερος χρόνος της ταινίας μας είναι αφιερωμένος σε αυτήν εδώ την πολιτεία. Στη συνέχεια θα έχουμε εικόνα και λίγα λόγια για την Αλάια, την Ατάλια, το Παμπούκαλε, την αρχαία Ιεράπολη δηλαδή, την Έφεσο και τη Σμύρνη. Από τώρα θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που για 2 ώρες θα μείνετε μαζί μας, όχι μόνο ταξιδεύοντας, αλλά και ζώντας όλες μας τις στιγμές σε εκδηλώσεις που έγιναν στη Σπάρτη. Να σας εξηγήσουμε ακόμη ότι είναι μια δουλειά καθαρά αερασιτεχνική, αλλά με πολύ αγάπη και μεράκι φτιαγμένη, που επιμελήθηκε ο Κυριάκος Λάζαρου Ελμαλόγλου και την προσφέρει στην Ένωσή μας, ενώ βοήθησαν ο πρόεδρος της Ένωσης Χάρης Σαπουτζάκης, που σας ξεναγεί, και όλοι οι εκδρομείς προσκυνητές. Μια δουλειά που στοχεύει να ευαισθητοποιήσει όλους μας στην αγάπη για τη μελέτη της πολιτισμικής μας κληρονομιάς και στη συσπήρωση κοντά στο σύλλογό μας, που με τη δική σας συμπαράσταση θα μπορεί και στο μέλλον να διοργανώνει ανάλογες εκδηλώσεις. Για τις όποιες τεχνικές ατέλειες και αδυναμίες ζητούμε την κατανόησή σας. Μπήκαμε λοιπόν στη Σπάρτη της Πισιδίας, τη σημερινή η Σπάρτα, πρωτεύουσα άλλοτε διοικήσεως, πρωτεύουσα σήμερα νομού. Πριν από το 1922, η Σπάρτη αριθμούσε 30.000 κατοίκους, εκ των οποίων οι 7 έως 8.000 ήταν Έλληνες. Σήμερα έχει 100.000 κατοίκους, ήταν και είναι μια πολύ όμορφη πολιτεία, όπως θα δούμε άλλωστε, στο ταυρικό υψίπεδο και στα 1.000 μέτρα ψηλά από την επιφάνεια της θάλασσας. Καταπράσινη. Γι' αυτό και ονομαζόταν Γεσίλ Σπάρτα, πράσινη Σπάρτα. Το πεύκο, το έλατο και το καβάκι γυτνιάζουν. Νερά άφθονα, ατμόσφαιρα διάφανη, αέρας πεντακάθαρος, καλοκαίρια δροσερά, χειμώνες κατάψυχροι, κλίμα υγιεινό. Πριν από την καταστροφή, η παρουσία του ελληνικού στοιχείου ήταν ξεχωριστά δυναμική εδώ. Οι Έλληνες είχαν στα χέρια τους το εμπόριο και τη βιοτεχνία που άγγιζε το επίπεδο της βιομηχανίας, στα χαλιά, το ροδέλαιο, τους αλατζάδες κλπ. Υπερήχαν συντριπτικά ως προς το σύνικο τουρκικό στοιχείο στα λεγόμενα επιστημονικά επαγγέλματα του γιατρού, του φαρμακοποιού, του δικηγόρου και άλλα. Η Σπάρτη ήταν έδρα, από κοινού με την Ατάλια, του Μητροπολίτη Πισιδίας, υπέρτιμου και έξαρχου πάσης Λυκίας, Σύδης, Μοιραίων, Αταλίας και Μικράς Αντιοχίας. Είχε 4 ενορίες και περίπου 11 ναούς και εξοκλήσια. Είχε ένα μεγάλο σχολείο, το Αρεναγωγείο, με 10 τάξεις, ένα 50τάξιο παρθεναγωγείο, ένα διτάξιο νηπιαγωγείο
και ένα μικρό παράρτημα στη συνοικία Εμριέ. Είχε 7 έως 10 ιερείς, 15 έως 20 δασκάλους και καθηγητές, 500 έως 700 μαθητές. Η οργάνωση της κοινοτικής ζωής ήταν τέλεια. Εκκλησιές, σχολιά, ιδρύματα λειτουργούσαν αρμονικά, χάρη στο συντονισμό της Δημογεροντίας και των άλλων οργάνων διοίκησης. Ακριβώς μπροστά μας είναι το Δημαρχείο της Σπάρτης. Δεν είναι βέβαια δυνατό να σας δώσω τώρα όλη την ιστορία αυτής της πόλης. Σας παραπέμπω στα βιβλία που έχει εκδώσει η Ένωσή μας τα τελευταία χρόνια. Να πω μόνο ότι η μεγαλύτερη ακμή της ήταν ανάμεσα 1870 και 1914, όταν τη χρονιά αυτή, πέρα από τα δεινά του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τη στρατολόγηση των ανδρών της, είχαμε και τον καταστρεπτικό σεισμό που αφάνισε την πολιτεία. Μετά αρχίζει η παρακμή. Πολλοί φεύγουν στη Σμύρνη, την πόλη, την Ατάλεια κι αλλού. Οι ημέρες είναι δύσκολες και γίνονται δραματικές μετά το 1919, καθώς αρχίζει η μικρασιατική εκστρατεία και οι Τούρκοι, βλέποντας τον ελληνικό στρατό να πλησιάζει σε απόσταση αναπνοής από τη Σπάρτη, συλλαμβάνουν όλους τους άνδρες 14 έως 60 ετών και τους στέλνουν στα τάγματα εργασίας στα βάθη της Ανατολής, ώστε να μην βρίσκονται κοντά. Ήδη φτάσαμε στο ξενοδοχείο η Σπάρτα της πόλης, όπου μας υποδέχεται ένας παλιός Τούρκος φίλος από τα παλιά, ο Εκρέμ Ερσετίν. Πρωί της 5ης 24ης Αυγούστου. Το πρόγραμμά μας περιλαμβάνει σήμερα επίσκεψη στις ελληνικές συνοικίες και τις εκκλησιές που σώζονται. Είμαστε στο κέντρο της Σπάρτης και βαδίζουμε νότια-νοτιοδυτικά για να συναντήσουμε τις ελληνικές συνοικίες. Προπορεύεται μπροστά μας το αυτοκίνητο του Τούρκου φίλου Εκρέμ Ερσετίν, που χαράζει μαζί μας την πορεία. Βαδίζουμε προς τον νοτιότατο άκρο της πόλης, την περιοχή Αγίασμα, όπως λέγεται και σήμερα, ή Αγιάσμανα, όπως το ήξεραν οι παλιοί. Θα περάσουμε τώρα το χήμαρο Τσάι, δεξιά μας είναι ο χήμαρος Τσάι. Τσάι στα τουρκικά σημαίνει ποτάμι. Τα χρόνια πριν το 22 κατέβαζε πολύ νερό και ήταν ένας από τους παραποτάμους του Κέστρου ποταμού που εκβάλλει στην Ατάλεια. Περνώντας από τον Τσάι θα βρεθούμε στη συνοικία, την πρώτη συνοικία των Ελλήνων της Σπάρτης, στο Εμριέ. Εδώ να δούμε λίγο τη γέφυρα. Από εδώ ο Παπαϊωακήμ έριχνε στο ποτάμι ανήμερα των φώτων το Σταυρό. Με θερμοκρασία 10 και 15 βαθμούς κάτω από τα 0 έπεφταν για να πάρουν το Σταυρό μέσα από τα παγωμένα νερά. Ήδη έχουμε περάσει προς τη συνοικία Εμριέ, βαδίζοντας
προς το νοτιότατο άκρο, όπως είπαμε, το αγίασμα ή αγιάσμανα. Βέβαια, εδώ πλέον οι πολυκατοικίες που συναντούμε δεν έχουν να κάνουν καθόλου με τα σπίτια, τα παλιά και δεν μας αφορούν. Μας δίνεται όμως μια πρωτιστάξου ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με το φόντο, με το βουνό που φαίνεται στο βάθος, το βουνό με τις κερασιές, το Σιτιρέ Ντάγκα. Ήταν ο χώρος που συνήθως πήγαιναν εκδρομή οι δάσκαλοι, τα παιδιά. Ο χώρος αναψυχής για τους Έλληνες της εποχής πριν από την καταστροφή. Ήδη όμως φτάσαμε στο αγίασμα, αγιάσμανα, όπως θα δούμε και στην πινακίδα, και σήμερα οι Τούρκοι το ονομάζουν αγίασμα. Θα κατεβούμε να πάρουμε λίγο νερό από την πηγή. Είναι κοντά ο πατήρ Γερμανός. Νερό κρυστάλλινο, παρά το γεγονός ότι πια στις μέρες μας έχουν περιοριστεί τα νερά της Σπάρτης για ευνοήτους λόγους, όμως εξακολουθούν να αναβλύζουν από πολλά σημεία. Ζητούμε από τη γερόντισσα Χατόγλου να μας ερμηνεύσει, αν είναι δυνατόν, γιατί η περιοχή ονομάστηκε Αγιάσμανα. Μήπως ήταν από κάποιο ναό του αφιερωμένο στον Άγιο Μινά και από το Άγιος Μινάς ονομάστηκε Αγιάσμανα, ή γενικά από το ότι όπου υπήρχε κάποια πηγή συνήθως ονομαζόταν και αγίασμα. Ο φακός μας επιμένει να δείχνει το πράσινο που περιβάλλει το τοπίο. Πράσινο που παρά την επέκταση της πόλης, τον περιορισμό των νερών κτλ. Εξακολουθεί και σήμερα να είναι έντονο στην περιοχή. Γυρίζουμε τώρα από το αγίασμα. Τώρα πλέον βαδίζουμε βόρεια, βόρειο-δυτικά,
με προορισμό το χώρο που βρισκόταν η μεγαλύτερη εκκλησιά της Σπάρτης, η εκκλησιά της Κοίμησης της Θεοτόκου. Ήταν τόσο μεγάλη που την ονόμαζαν η Αγία Σοφία της Σπάρτης. Ήδη είμαστε στην περιοχή του Έμπριε. Οι παλιές κατοικίες είναι ελληνικές και μπορούμε βέβαια να τις ξεχωρίσουμε από τις νέες προσμίξεις. Είναι αυτή η πέτρινη κολόνα που είδαμε, η μόνη σωζόμενη κολόνα από το ναό της Κοίμησης της Θεοτόκου. Είμαστε ακριβώς στο χώρο του ναού της Κοίμησης της Θεοτόκου. Ψάχνουμε να βρούμε τα θεμέλια. Στο σημείο αυτό ακριβώς παρατηρούμε ίχνη από τα θεμέλια και αριστερά μας μια κατοικία που είναι μεταγενέστερη. Η σημασία της κατοικίας αυτής θα φανεί στην πορεία πολύ μεγάλη, γιατί στο υπόγειό της θα αναζητήσουμε και θα βρούμε το ναό του Αγίου Παντελεήμωνα, τον υπόγειο ναό της Κοίμησης της Θεοτόκου. Εδώ εξηγούμε ότι ο ναός αυτός, ένας ακόμη από τους μεγάλους ναούς της Σπάρτης που ήταν αφιερωμένος στην Παναγιά, ο ναός της Κοίμησης της Θεοτόκου, ήταν μεγαλοπρεπής, είχε μεγάλης αξίας τιμαλφή, εικόνες και άλλα. Ήδη όμως περάσαμε στο υπόγειο που ανακαλύψαμε για πρώτη φορά. Είναι ο ναός του Αγίου Παντελεήμωνα και της Ζωοδόκου Πηγής, το ιερό του ναού. Είναι ακριβώς κάτω από το ιερό του ναού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, που βέβαια δεν υπάρχει σήμερα, αλλά χάρη στο κτίσμα που έγινε στο χώρο αυτόν, κρατήθηκε το υπόγειο του ναού, ο ναός του Αγίου Παντελεήμωνα και της Ζωοδόκου Πηγής, όπως είπα. Για μας η ανακάλυψη ήταν τρομερά συγκλονιστική. Λέγεται ότι ανάμεσα στα τιμαλφή του ναού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου, που υπολογίζονται σε χιλιάδες λίρες τουρκικές για την εποχή εκείνη, υπήρχε και ένας χρυσοπίκυλτος σταυρός τεράστιας αξίας, δωρεά της οικογένειας Χατζηδρουμούσογλου. Το γεγονός ότι ο ναός αυτός κατεστράφει εκ θεμελίων, ενώ οι άλλοι δύο ναοί σώζονται ακόμη, οφείλεται ίσως στην προσπάθεια για την ανέβρεση αυτών των τιμαλφών που οδήγησε και στην καταστροφή του ναού. Ήδη έχουμε φτάσει στο χώρο του άλλου εξοχικού ναού των Αγίων Αναργύρων. Δεν συναντάμε δυστυχώς τίποτα από το ναό αυτό που εόρταζε κατά καλό καιρό την 1η Ιουλίου, παρά μονάχα μικρά σπαράγματα από κολόνες που έχουν πάρει οι κάτοικοι γύρω και τις έχουν βάλει στα σπίτια τους. Και εδώ πάλι πηγή, και εδώ φράσινο και αριστερά λίγο αμπέλια. Περιοχή με αμπέλια. Εδώ είναι το κτήμα της οικογένειας Ελμαλόγλου. Συγκινημένος ο εικονολήπτης μας αποτυπώνει
το χώρο αυτό. Το πανηγύρι στους Αγίους Αναργύρους είχε διπλή σημασία. Δεν ήταν μόνο θρησκευτικό, ήταν και για την τόνωση των οικονομικών των σχολείων, γιατί ο δίσκος που έβγαινε εκείνη την ημέρα ήταν αφιερωμένος στα σχολιά της Σπάρτης. Είμαστε στην περιοχή του εξοχικού ναού των Αγίων Αναργύρων. Να θυμίσουμε εδώ ότι ο Μητροπολιτικός Ναός της Νέας Ιωνίας που ίδρυσε ο Παπαϊωακήμ Πεσματζόγλου είναι βέβαια ο ναός των Αγίων Αναργύρων. Βαδίζουμε τώρα πια προς την περιοχή των εισοδείων της Θεοτόκου, τον Γιοκάρ Μαλεσί, δηλαδή τον επάνω Μαχαλά. Από τους 11 ναούς και εξοπλίσια που σας είπα στην αρχή, σήμερα σώζονται έστω σε ερειπωμένη μορφή 2 ναοί. Ο ένας είναι των εισοδείων της Θεοτόκου και ο άλλος είναι των γενεθλίων της Θεοτόκου, που είναι και ο Μητροπολιτικός Ναός της Σπάρτης. Εμείς θα αρχίσουμε από τον ναό των εισοδείων της Θεοτόκου. Εδώ πλέον όλη αυτή η συνοικία είναι καθαρά ελληνική. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε αριστερά μας αρχιτεκτονήματα σπάνιας ομορφιάς που και σήμερα ακόμη μιλούν. Αριστερά επίσης βλέπετε το διόροφο αυτό κτίσμα με το σαχνησί, με την ιδιαίτερη αυτή αρχιτεκτονική που έχει. Συνέχεια όλα αυτά τα σπίτια που βλέπουμε είναι ελληνικά. Βέβαια, που και που υπάρχουν και νεότερες κατασκευές. Και εδώ ελληνικά σπίτια. Εδώ είναι ένα τουρκικό τζαμί. Το τζαμί αυτό είναι κτισμένο στη θέση που ήταν το ελληνικό χαμάμ. Χαμάρωναν πολύ για το χαμάμι τους οι Έλληνες, ότι ήταν πεντακάθαρο σε σχέση με το χαμάμ του σύνοικου στοιχείου. Ήδη είμαστε στον περίβολο, στη γειτονιά των εισοδείων της Θεοτόκου. Τα εισόδια της Θεοτόκου ακριβώς μπροστά μας. Τα εισόδια της Θεοτόκου από τη βορεινή πλευρά τους. Βλέπουμε το ρυθμό, είναι ρυθμός βασιλικής, με τις πολλές τεθλασμένες γραμμές, τις αψίδες, την καλοπελεκητή πέτρα, τα παράθυρα, τα υπέρθυρα, η κυρία είσοδος, το εσωτερικό του ναού,
δεν σολετζεύει αυτά. Είδε πώς τα άμαθες, πιτακέ. Ούτε εγώ δεν το ήξερα. Η δεύτερη εκκλησία, σε μέγεθος η τρίτη. Αλλά επειδή είπαμε οι άλλοι μεγάλοι που βρήκαμε μόνο τις κολόνες και αυτά, ήταν λίγο στην πιο ταπεινή συνοικία κατά κάποιο τρόπο. Το κέντρο ζωής της Σπάρτης ήταν στις δύο εκκλησίες, σε αυτήν εδώ και στην Μητρόπολη. Ξεκινήσαμε από εδώ γιατί μας διευκόλυνε το λεωφορείο. Είναι ο λεγόμενος Γιοκάρμαλες. Είναι δηλαδή η απάνω γειτονιά. Η απάνω γειτονιά. Και αυτός ο ναός είναι των εισοδείων της Θεοτό. Είναι ναός τρίκλητος βασιλικός. Δηλαδή όταν λέμε τρία κλήθη εννοούμε ότι έχει με τις κολόνες χωριστεί σε τρία μέρη. Κοιτάξτε το βασικό, το κεντρικό και τα δύο δεξιά και αριστερά. Λέγεται βασιλική γιατί δεν έχει τρούλο. Δεν υπάρχει τρούλος, αλλά αυτά που βλέπετε πάνω λέγονται σταυροθόλια. Μικρή θόλη που βλέπουν και σώζονται γιατί τις έχουν τέλος πάντων ξύσει. Είναι όπως βλέπετε κομμάτια, δεν είναι μάρμαρο, αμέσως. Δεν είναι μάρμαρο, είναι λίθι, μονόλιθι. Και εδώ βέβαια όπως μας λέει ο Ιερέας, ασφαλώς είμαστε κάτω από τον άμμο. Η Παναγιά επάνω από το ηλιθόλιο του Ιερού και βέβαια από εδώ βλέπετε πως υπήρχαν διάφορα στολίδια, γύψινα βέβαια, από τα οποία κρέμονται οι τεράστιοι πολυέλαιοι. Γύρω δε βλέπετε με πόση μαστοριά αλλά και με πόση φαντασία και κάποια χλειδί είχαν στολίσει με γύψινα. Αυτά τα γύψινα και μόνο βλέπετε. Κανείς υποψιάζεται πόση πολυτέλεια, ξαναλέω και πάλι, πολυτέλεια, ίσως υπερβολική και μεγαλοπαίδεια, υπήρχε σε έναν ναό Ελλήνων που αποτελούσαν μειοψηφία σε μια περιοχή που ήταν στα βάθη της Ανατολής. Αυτό και μόνο, δηλαδή μας λέει, κοιτάξτε, η τρίτη σε μέγεθος εκκλησία πόσο μεγάλη είναι. Και από εκεί ήταν και ο Νάρθικας. Επειδή δεν μπορούσε να ζεστάνεται ο κόσμος εδώ, λειτουργούσε και ο ναός του Αγίου Γεωργίου που θα προσπαθήσουμε να το προμορίσουμε. Μεγαλύτερος. Ήταν ο μεγαλύτερος ναός της Σπάρτης. Λέγανε ότι έμοιαζε με τον ναό της Αγίας Σοφιάς. Της Χημίσεως στην Θεοτόκου. Όλα ήταν κατασκευασμένα στην ανώτερη δυνατή αξία, δηλαδή τα σιδερικά όλα ήταν μασίβ, μεγάλης τέχνης κτλ. Ό,τι βλέπετε και εδώ μπροστά ήταν ο Νάρθικας και απ' έξω υπήρχε κάμπαναριό 35 μέτρα ύψους, το οποίο θα δούμε, και ρολόι, το οποίο όταν χτυπούσε από τις ώρες ακουγόταν σε όλη τη Σπάρτη. Βέβαια δεν σώζεται. Είναι χτισμένος με πέτρα πελεγγική. Εδώ είναι και απ' έξω. Πέτρα πελεγγική. Όλος ναός. Εδώ μπροστά, καθώς δηλαδή από τον Νάρθικα μπαίνουμε στον κυρίως ναό, υπήρχε μία στήλη η οποία έλεγε στην Καραμανλίδικη, μέχρι την πρόπεση που είχα έρθει, πότε χτίστηκε, ποιος τον έκτισε, με ποιον Σουλτάνο, με ποιον δεσπότη εδώ και με ποιους πρωτομάστορες. Το τι λέει το έχω γραμμένο, θα σας το διαβάσω στο πούλμα. Δυστυχώς ψάχνοντας τώρα βλέπω ότι την ξύπνησα. Η χρονολογία είναι 1867.